Κάθε σπίτι έχει τη δική του ιστορία και αυτή ξεκινά με έπιπλα που σας κάνουν να νιώθετε όμορφα. Όταν ψάχνετε για νέο καναπέ, θέλετε 3 πράγματα: άνεση, πρακτικότητα και ποιότητα. Στην Νάνι τα βρίσκετε όλα συγκεντρωμένα σε ένα μέρος. Στα καταστήματα Νάνι σας περιμένει μια μεγάλη ποικιλία σχεδίων, μεγεθών και υλικών. Δοκιμάζετε την άνεση, βλέπετε τη λειτουργία ύπνου και τον πρακτικό αποθηκευτικό χώρο. Επιλέγετε και την ταπετσαρία. Πάνω από 200 είδη υφασμάτων, χρωμάτων και υφών. Δημιουργείτε τον καναπέ που ταιριάζει καλύτερα στο σπίτι και το στυλ σας. Από εδώ και πέρα ξεκινάει η δική μας δουλειά. Ο καναπές σας κατασκευάζεται προσωπικά μόνο για εσάς. Ακριβή σκοπή υφασμάτων και ξύλου. Σύγχρονα μηχανήματα και ακρίβεια μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Και κάτι που μας κάνει να ξεχωρίζουμε. Η Νάνι χρησιμοποιεί μεταλλικό σκελετό για επιπλέον αντοχή και μεγάλη διάρκεια ζωής. Οι έμπειροι ράφτες μας προετοιμάζουν κάθε κομμάτι με προσοχή. Η κατασκευή συναρμολογείται με ακρίβεια και μετά προσθέτουμε υλικά υψηλής ποιότητας, αφρό πολυουρεθάνης, βάτα, ελαττήρια zigzag για άνεση που την νιώθεις. Βήμα-βήμα, ο καναπές παίρνει μορφή, μαλακός, άνετος και ανθεκτικός, ώστε να παραμείνει έτσι για χρόνια. Οι ταπετσέριδες δίνουν το τελικό σχήμα. Λία ταπετσαρία, καθαρές γραμμές, άψογη όψη. Εδώ φαίνεται η διαφορά ανάμεσα σε έναν απλό καναπέ και έναν καναπέ Νάνι. Πριν φύγει από την παραγωγή, κάθε καναπές περνά από αυστηρό ποιοτικό έλεγχο για να είμαστε σίγουροι ότι λαμβάνετε μόνο το καλύτερο. Ο καναπές συσκευάζεται προσεκτικά, ώστε να φτάσει προστατευμένος και σε άριστη κατάσταση και ξεκινά για εσάς γρήγορα, με ασφάλεια και φροντίδα. Έπιπλα Νάνι είναι ωραία όταν νιώθεις άνετα.